Γεια Επιδέ και τον δούλο του Θεού,
παρεσχίδες σου μέρας αγγελικής σταυρούλα δορβάρας χαρίπιας και των οικογενειών αυτών, των εορταζόντων και προσφερόντων τα δώρα ταύτα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ διαφυλάξετε την Αγία Εκκλησία και την κομιτά αυτή και πάσα πληροτεφόρα από λιγούν λιγούν που καταπληρώνουν πυρών μαχαίρας και καταπληρώνουν εξηλίου πολέμου εξηλίου θανάτου και υπέρ μήνων ελπίς και διάλας που γενέστε τον αγαθόν και την άνθρωπον Θεόν ημών του αποστρέψει και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσους καθμό κυρουμένοι κυρίζεστε ημάς έξω την κυβέρνηση δικαιάς αυτούς μιλής και ελέησε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εκδεόμεθα και υπέρ τους ακούσε Κύριον ο Θεόν ημών, φωνής της δεήσεως ημών, των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών η επίσπολα των περάτων της γης και των εθελάσι μακράν και ήλαιος και λεπιδέρτα επί της αμαρτίας ημών και ελέησον ημάς. Ελεή μακάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξον αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση Και το πνεύματι σου. τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβεία εις Παναχράντου, δεσποίς ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, εις και το γενέσεων εορτάζονται, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Δόξου, προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων οι Αιγυπτιάνης και πάντως των Αγίων ευπρόσδεκτων πίσω τη ΔΕΗ. Τα τελευταία χρόνια με την αλλαγή της ημερομηνίας διεξαγωγής της Εμποροπανήγυρης του Κιλκής έχει γίνει μεγάλη ζημιά εδώ στο χωριό, γιατί όπως και να το κάνουμε δυστυχώς εκ των πραγμάτων αποδεικνύεται ότι ο κόσμος προτιμάει τα σουβλάκια έτσι και μετά την Παναγία κτλ. Πάση περιπτώσει, ευχόμαστε η Παναγία να μας φωτίσει όλους, να καταλάβουμε ότι πρώτα έχουμε ανάγκη τα πνευματικά και μετά όλα τα άλλα. Εμείς προσπαθούμε να κρατήσουμε αυτό το πανηγύρι με νύχια και με δόντια, πραγματικά με νύχια και με δόντια, και έχουμε ανάγκη την παρουσία σας, όσες φορές κάνουμε εκδηλώσεις, για να μείνουν όλα αυτά όσο μπορούμε, έτσι με νύχια και με δόντια όπως είπαμε πριν. Λοιπόν, η σημερινή εκδήλωση χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος είναι με δύο τραγούδια λαϊκά που θα πούμε με τη χοροδία μας και 3-4 ποντιακά, και αμέσως μετά το δεύτερο μέρος το τμήμα ποντιακού χορού θα μας παρουσιάσουν εδώ πέρα διάφορα χορευτικά, έτσι με τον χοροδιδάσκαλό μας εδώ, τον κύριο Θεόφιλο τον Πασχαλίδη. Να υπενθυμίσω ότι και αύριο ο Πολιτιστικός Σύλλογος εδώ πέρα θα κάνει ένα χορό και για ενίσχυσή του, αλλά και για, όπως είπαμε, για το πανηγύρι αύριο το βράδυ. Λοιπόν, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ας ξεκινήσουμε από αυτό που δεν είναι στο χωριό, από τον Γιάννη τον Σιδηρόπουλο, και μετά να πάμε στους χωριανούς μας εδώ πέρα, τον Παυλάκη τον Δραμινό και τον Γρηγόρη τον Μαυρόπουλο. Αυτό που γίνεται με τη χοροδία είναι σπάνιο σε χωριά,
Και γι' αυτό τους θεωρώ ήρωες, τους θεωρώ ευεργέτες, έτσι, γιατί αναλώνουν το χρόνο τους για να παρουσιάζουν έτσι αυτά τα όμορφα που παρουσιάζουμε κάθε φορά που κάνουμε εκδηλώσεις. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Να υπενθυμίσω και πάλι ότι ο Σύλλογος, όποιος θέλει έτσι, έχει εδώ πέρα μια καντίνα, όποιος θέλει για ενίσχυση μπορεί να πάρει ό,τι θέλει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τα δύο λαϊκά τραγουδάκια.
Μεγάλη παράληψη, ο Ηρακλής ο Ηλιάδης και αυτός επίσης στήριγμα. Θερμό χειροκρότημα, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ στο σύλλογο. Συνεχίζουμε με το χορό Γέμουρα Τριγώνα. Πολύ ευχαριστώ για το χειροκρότημα. Με αυτό δίνετε ζωντάνια τα παιδιά μας. Δίνετε μεγάλη χαρά στα παιδιά μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το χορό Λέτσι Λετσίνα.